of the local TEI, Department Technological Institute, Department of Logistics of Katerina. So, and dear guests, teachers and the students, we welcome you. Sorry. Πρέπει να μιλήσω στα ελληνικά. Σας καλωσορίζουμε στην συνάντησή μας εδώ, στο φιλόξενο αυτό χώρο εδώ του ΤΕΙ Κατερίνης, όπως το λέμε εμείς. Και ευχόμαστε στους ξένους και στους Έλληνες όμως που συμμετέχουν να έχουν μια ευχάριστη διαμονή και να είναι επικοδομητικές οι εργασίες μας. We also welcome Mr. Papazissis. He is the representative of the mayor of Katerini. Dear visitors, students and teachers, we welcome you on the hospital premises of TEI of Katerinis. We hope that we'll have a very constructive meeting and everything will be okay so far. So, μπορούμε να ξεκινήσουμε τους χαιρετισμούς. Να ξεκινήσουμε από την περιφέρεια, ο κύριος Βαγγονίκος. Δεν κατέστη δυνατό. I'd like to welcome you all to our beautiful city or premises of Pieria. Our Vice Governor, Mrs. Mavriou, would like to be here. Pieria. Ο τόπος μας, η Pieria, είναι ένας από τους μεγαλύτερους ιστορικά νομούς με μεγάλη ιστορία, ας πούμε, στην Ελλάδα. Έχει τον Όλυμπο, έχει τα Pieria, έχει μεγάλη ιστορία που νομίζω ότι μέσα και από τις δραστηριότητες που κάνετε μπορείτε να τη γνωρίσετε καλύτερα. Mr. Rabonikos wants only to have a word about our place, our beautiful Pieria. It is full of historical landmarks, such as... εκδήλωσης, τον διευθυντή της δευτεροβάθμιας, ο διευθυντής του ΤΕΙ έχει καμία... Μας φιλοξενεί. Εμείς είμαστε, ναι. Διευθυντής του σχολείου του Λυκείου. Αυτά τα προγράμματα πράγματι είναι ωφέλιμα για πολλούς λόγους. Πρώτα-πρώτα είναι η ανταλλαγή σχέσεων, γνωρίζουμε τον πολιτισμό της κάθε χώρας, δημιουργούμε φιλίες και είναι και ένα μέρος, ας το πούμε έτσι απλά τουριστικό, να γνωρίσουμε καλύτερα τη χώρα που φιλοξενεί εδώ, πρώτα την Κατερίνη και μετά όσο δυνατόν την Ελλάδα, όσο προλάβουμε. Mr. Papazissis wants, first of all, to congratulate all participants in this program, and also he wants to point out that these programs are very useful for all those who participate in them, due to the fact that they get to know people, and especially students from other cultures, different countries, and they get to know that we are part of the same community. Educators, dear students, we welcome you to Pieria and Mount Olympus, the land of the 12 gods and the Pierides roses. In the Directorate of the Secondary Education of Pieria, there are 41 school units, 10,000 almost students, and 1,200 teachers. Και τα στελέχη του Λυκείου για αυτήν την πρωτοβουλία που έχουν αναπτύξει. Δράσεις ευαισθητοποίησης των νέων μας που αφορούν την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας στη χώρα μας και στο νομό μας θα μας βρίσκουν πάντα οργούς. Είναι άλλωστε και ένας από τους βασικούς μας στόχους η ευαισθητοποίηση των νέων μας σε θέματα που αφορούν το επιχειρήν. Διότι είναι πεποίθησή μας ότι η αντιμετώπιση της ανεργίας και η αύξηση της απασχόλησης θα έρθει μόνο μέσα από την ιδιωτική πρωτοβουλία. Είμαστε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε χρειαστεί. Και τους Έλληνες συναδέλφους και μαθητές και τους Ευρωπαίους μαθητές σε αυτή την εκδήλωση και δασκάλους.
Θα ήθελα να πω ότι σε όλη τη διάρκεια αυτών των ημερών που θα βρίσκεστε στο τμήμα μας, το τμήμα μας είναι το τμήμα Department of Supply Chain Management and Logistics.